Ο Παναγιώτης Δεσμόπουλος με το 13 και το Μαρτώνα Μεστάλα, Ράιντο 25 οχτές. Ο Τσακίνης υποτροφοδοτούμενος, σφυρίλατος με ονομαστική απόδοση περισσότερα από το 500 θα έλεγα. Ο Κυριακούδης Απόστολος, φίλος του Φερνάι, το πολύ δυνατό 14, φοβερές γραμμές, προσέξτε τους καπνούς που ακολουθούν το αγωνιστικό. Πολύ δυνατό, πάρα πολύ γραμμές, πολύ ωραία παρασμένο, Απόστολος Λόντινα, κοιτάξτε τους καπνούς στην έξοδο. Η ιστορία που είχε ο Απόστολος Κυριακούδης στην αγωνιστική εμπλοκή από ράλι και αναβάση είναι καθόλου εξελισσόμενος οδηγός. Choose the boy. Δεν πρέπει να βγούμε στο... Πάρα πολύ δυνατό χειρογόνημα παιδιά, είναι σχεδόν 1500 άλλα από μπροστά σας. Και είμαστε περήφανος ρυθμός που φιλοξενούμε τόσο δυνατά και καλά αυτοκίνητα. Ανεβαίνει με τα χείλα του ρυθμού. Άρα παιδιά πέρασα παιδιά, πολύ δυνατό χειρογόνημα, δυνατότερο τώρα. Και δεν είναι αυτά, όταν πήρες πάρα πολύ αυτοκίνητο, καμιά φορά το τυρακό είναι φυσικό επακόλουθο. Στην ουσία ο Παπαλεξόπουλος που βγαίνει αυτή τη στιγμή να περνάει μπροστά σας είχε ένα πρόβλημα με την ανάρτηση, δοκιμάζει καινούριο setup και γι' αυτό ακριβώς είναι η καθόλου μικρό το ταχύες. Ψάχνουμε να δοκιμάζουμε τα πατήματα. Και να ένας κριτικός εμφύλιος, το πολύ δυνατό φωτογραφία με το F30 με το μοντέλο που πέλε την κουρτίνα. Λέτε πώς αμήνει η διαφορά των F30. Πολύ δυνατό χειρογέννημα, πολύ δυνατό χειρογέννημα. Ένα δυνατό χειροκρότημα για τον Φανακόπουλο Αποστόλου. Πάρα πολύ ικανοποιητές, καταπληκτικό πέρασμα. Πέραμα είναι υπεράνω όλο. Ενώ δύο πανούτσια μισά ενθουσιάζουμε πολλά χιλιόμετρα, δυνατό χειροκρότημα. Την ορέβαλε λίγο και το κακό ήρθε, αλλά ο Μίκος Πούλιας με το πανούτσιο, πού τούμπο, 350 ζώτα. Πάρα πολύ δύναμη παιδιά.
δυνατό χειροκρότημα για το Θωμά Παπάσκο για τον αγγλικό του προηγούμενου χρονιά στο HPC με το υπέροχο έτσι κατευθυνάμεση Option Press. Ο Θωμάς είναι πάρα πολύ καλός οδηγός, περνάει με σχεδόν την ιδανική γραμμή, αν όχι την ιδανική γραμμή. Είναι σύντομα που έχασε keeping point. Ενώ ο Παπαλεξόπουλος ο Γιάννης παρόλο που δεν έχει καταλήξει στο τάφτα για το άλλο πέσμα και ένα πολύ καλό πέρασμα. Πολύ ωραίο πέρασμα από τον Σαββακόπουλο ή αλλιώς Max με το ολοκέντρο διαφορετικό του. Ενώ ο Δημήτρης Μάκης και ο Καραμπακάκης δοκιμάζει ένα μικρό πέρασμα. Πολύ δυνατό χειροκρότημα. Πέρασμα με το πέρασμα γίνεται καλύτερο, όπως και ο συντοπίτης του. Ένα πολύ δυνατό χειροκρότημα για τους δύο οδηγούς του Μαγιάννα μπροστά σας. Καμάσου να είναι το δημοτικό πέρασμα, το χωμόνο Παπάσκο. Και τον Παπαλεξόπουλο με το πανίσιο Τσίπρα, κοιτάξτε. Κοιτάξτε γαμνό που δημιουργεί το Τσίπρα. Σωστά, σημειώνει ο Τάσος. Ενώ στα συνέπεια στην Εμπούλια και ένα ακόμη μικρό πέρασμα. Ο Πούλος φαίνεται να γίνει όσο σημαίνει δυνατός χειροκρότημα όλη πατρινάδια.